Κυρίες και κύριοι, όπως σας είπαμε, λοιπόν, μαζί μας ο κύριος Πάνος Καμένος, ο Υπουργός Εθνικής Άμυνας, ο αρχηγός των ΑΝΕΛ και όχι μόνο, σε μια συνέντευξη εδώ που έχει καιρό να γίνει αυτή η συνέντευξη, κύριε Υπουργέ. Καλό μεσημέρι. Τι κάνετε? Καλό μεσημέρι. Λοιπόν, να είστε καλά, να είστε καλά. Λοιπόν, μπαίνω αμέσως στο θέμα, στα θέματα που σας αφορούν και θέλω να μου κάνετε ένα σχόλιο για τις αντιδράσεις που υπήρξαν από τα κόμματα της εξωματικής αντιπολίτευσης για τον τρόπο που οργανώθηκε η παρέλαση, για τους χορούς μετά, τη δήλωση του κυρίου Βενιζέλου. Για πείτε μου, τι λέτε για όλα αυτά? Κοιτάξτε κάτι. Νομίζω ότι ό,τι και να πει το είπαν οι πολίτες που ήταν εκεί. Όπως επίσης και όσοι συμμετείχαν σε αυτή την παρέλαση, σε μια εθνική εορτή, ένα μήνυμα ενότητας του ελληνικού λαού. Ο ελληνικός λαός χειροκρότησε τα παιδιά του που παρελάβανε. Οι στρατεύσιμοι ήταν εκείνοι που παρέλασαν. Και νομίζω ότι και η παρουσία του κόσμου με αυτή τη μεγάλη βροχή, υποκαταρακτώδη βροχή και μετά την παρέλαση, στο να χορέψουν στην πλατεία Συντάγματος όλοι μαζί, χωρίς μπάρες, ήταν το μήνυμα αυτό που θέλαμε να στείλουμε. Ένα μήνυμα ενότητας του ελληνικού λαού και ένα μήνυμα ελπίδας. Αυτό τώρα προκάλεσε κάποιες ανακοινώσεις εκ των υστέρων που πιστεύω ότι ακόμα και αυτοί που τις κάνανε έχουν μετανιώσει. Ναι, για τα έξοδα τώρα αυτό μας μάρανε βέβαια, αλλά εν πάση περιπτώσει το πούμε και αυτό. Να σας πω, τα έξοδα περίπου είναι τρεις εκπομπές του κύριου Θοδωράκη στους πρωταγωνιστές. Όσα έπαιρνε στους πρωταγωνιστές γύρω στις 30.000 το επεισόδιο ήταν τα έξοδα της παρέλασης. Μάλιστα. Για πάμε τώρα στα... Εντάξει, θα απαντήσει και ο Θοδωράκης αυτό. Για πάμε τώρα, κύριε Πρόεδρε, στα θέματα της αρμοδιότητάς σας και στα θέματα του Υπουργείου Άμυνας. Εσείς έχετε... Κύριε Παπαδάκου, εσείς είστε μια δημοσιογράφος που χρόνια ολόκληρα τα εξοπλιστικά γράφετε και πράγματι έχετε ανακαλύψει αρκετά πράγματα κατά καιρούς με έρευνες όπου και βρισκόσασταν. Θα σας πω κάτι, ξέρετε ότι από εκείνους που μέσα στη Βουλή έδωσα μεγάλη μάχη για το θέμα των εξοπλιστικών όταν γινόντουσαν τα σκάνδαλα μαζί με εσάς που τα γράφατε. Η κατάσταση είναι ακόμα χειρότερη. Δυστυχώς χρησιμοποιήθηκαν χρήματα του ελληνικού λαού τα οποία πήγαιναν για την άμυνα της χώρας. Αλλά αυτά τα χρήματα γίνανε πλούσιοι πάρα πολύ. Έχουμε πλέον τελεσίδικες αποφάσεις ξένων δικαστηρίων που καταδικάζουν τις εταιρείες που δωροδοκούσαν Έλληνες. Και εδώ, σε αρκετές από αυτές τις περιπτώσεις, δεν έχει παραστεί η χώρα ούτε ως πολιτικός ανάγων. Μιλάμε για ποσοστά επί των συμβολέων, τα οποία περνάγανε το 30% και το 40% του συνόλου των χρημάτων που καταβάλλονταν. Δεν μιλάμε για μία προμήθεια 2-3%. Κύριε Πρόεδρε, θέλω να διακινδυνεύσω την ερώτηση. Για πόσα χρήματα μιλάμε? Μιλάμε για δις? Μιλάμε για εκατομμύρια ευρώ? Μιλάμε για δις? Μιλάμε για πολλά δις. Στις υπερτιμολογήσεις βέβαια, δεν μπορούμε να ξέρουμε τις μίζες ακριβώς, να τις ξέρουμε αυτές, έτσι δεν είναι? Όχι, υπάρχουν και περιπτώσεις που ξέρουμε και τις μίζες. Έχουμε περιπτώσεις που έχουμε καταδικαστικές αποφάσεις σε άλλες χώρες. Βεβαίως, τα υποβρύχια λένε 80 εκατομμύρια, ας πούμε, για παράδειγμα. Ναι, αυτά... Αν και είναι μικρή... Τα ΑΟ, έτσι. Τα ΑΟ, ναι. Αυτά τα περίφημα υποβρύχια, ναι, τα οποία... Για την υπόθεση της Rheinmetall είναι 62 εκατομμύρια η απόφαση που ήρθε από τη Γερμανία ότι πληρώσαν σε αξιωματούχους Έλληνες και 37 εκατομμύρια πλήρωσαν στο γερμανικό δημόσιο συγκεκριμένη εταιρεία για αποζημίωση. Τώρα αυτοί όλοι θα έρθουν από εδώ, διότι αντιλαμβάνεστε ότι πλέον είμαστε παρισάμεθος πολιτικοί ενάγοντες και αν τελικά δεν βρουν λύση να αποζημιώσουν το ελληνικό δημόσιο για τη ζημιά που κάνανε, θα αποκλειστούν από όλους τους διαγωνισμούς σε όλη την Ευρώπη. Θα σας πω κάτι που ίσως το έμαθα κι εγώ πριν από λίγο, δεν το ήξερα κι εγώ, αλλιώς θα το είχα γράψει. Λοιπόν, η Rheinmetall κλήθη, απολογήθηκαν οι εκπρόσωποι της την Παρασκευή από τον κύριο Μαλή, που προχωράει η δικαιοσύνη. Είχε 90 δικογραφίες, όπως ξέρετε. Δεν είναι όλα εξοπλιστικά, αλλά οι ανακριτές διαφθοράς έχουν 90 δικογραφίες. Από αυτά τα χρήματα τώρα, τα δις, κύριε
κύριε Υπουργέ, τι ελπίδες έχουμε να πάρουμε χρήματα? Γιατί βλέπω ότι μία οι εταιρείες και οι γερμανικές ζητάνε διακανονισμούς, ζητάνε μια διαπραγμάτευση, έτσι δεν είναι, με το ελληνικό δημόσιο? Καταρχήν θα σας πω το εξής, ότι εμείς με την εισαγγελία διαφθοράς είμαστε σε πλήρη συνεννόηση. Εγώ σύστησα την Επιτροπή Εσωτερικών Υποθέσεων και υπάρχει καθημερινή αποστολή στοιχείων. Δηλαδή οι φάκελοι τους οποίους ζητά η εισαγγελία διαφθοράς τους έχει αυθημερών. Διότι πράγματι οφείλω να πω ότι σε αυτό οι εισαγγελικές αρχές έχουν κάνει τη δουλειά τους. Παρότι δεν έχουν καθόλου βοήθεια τεχνική, αυτό που κάναμε εμείς είναι να διαθέσουμε αξιωματικούς της εσωτερικών υποθέσεων ώστε να βοηθήσουν στο έργο τους, τουλάχιστον στην παροχή στοιχείων. Και αυτό είναι κάτι το οποίο βοηθάει και τη δική μας έρευνα. Και βεβαίως είναι άλλο το ποινικό και άλλο το αστικό. Δηλαδή την αποζημίωση που θα κληθούν να πληρώσουν. Ήδη οι δικηγόροι τους έχουν ζητήσει συναντήσεις και θα γίνουν συναντήσεις από τη στιγμή που θα καθοριστεί η ζημιά του ελληνικού δημοσίου, προκειμένου να υπάρχει αντίστοιχη αποζημίωση. Ναι, το ελληνικό δημόσιο τι ζητάει? Πλήρη αποκατάσταση της ζημιάς, ή ας πούμε, εντάξει, δεν θα μου το πείτε τώρα, θα το συζητήσετε κιόλας, θα το διαπραγματευτείτε, αλλά λέω τώρα, ναι, ποια είναι η γραμμή, ας πούμε. Τι προβλέπει η γερμανική νομοθεσία? Η γερμανική νομοθεσία λέει ότι μια σύμβαση η οποία έχει αποδειχθεί δωροδοκία είναι ως μηδέποτε καταρτηθήσα. Άρα θα μπορούμε να διεκδικήσουμε μέχρι και το σύνολο της συμβάσεως. Αντιλαμβάνεστε ότι μιλάμε για πολύ μεγάλα ποσά. Γιατί δεν μιλάμε και για μία-δύο συμβάσεις, μιλάμε για πάρα πολλές συμβάσεις. Ναι, καταλαβαίνω τι λέτε. Να ρωτήσω κάτι πριν πάμε σε τίτλους ειδήσεων, αλλά θα σας ξαναβρω μετά, γιατί έχουμε πολλά να πούμε. Για ποιος άλλος φάκελος είναι όριμος που τον στέλνετε στην εισαγγελία διαφθοράς, που έχετε στοιχεία, ας πούμε, έχετε βρει? Ποιο είναι το καινούριο? Γιατί ξέρω ότι κάνετε συνεχώς έρευνα, έτσι δεν είναι? Είναι οι φάκελοι του NNH90, είναι τα Leopard, είναι η Rheinmetall, είναι τα Apache τα ελικόπτερα, είναι τα υποβρύχια, είναι πάρα πολλά ΑΟ, δηλαδή αντισημιστικά ωφελήματα. Εκεί έχει γίνει το μεγάλο πάρτι. Φανταστείτε ότι βρήκαμε μέχρι για αντισημιστικά ωφελήματα τα οποία χρηματοδοτήθηκαν από τράπεζα, ενώ δεν υπάρχουν πουθενά. Εννοείται δεν έχουν δοθεί. Όχι, δεν υπάρχουν. Δεν υπάρχει τέτοιο αντισημιστικό ωφέλιμα. Και παρόλα αυτά υπήρχε κάποιος ο οποίος το κατέθεσε σε τράπεζα και πήρε χρηματοδότηση. 10 εκατομμύρια ευρώ. Έλληνας. Ελληνικές εταιρείες, ναι. Ελληνική εταιρεία είναι αυτή που πήρε το. Μάλιστα. Ελληνικές εταιρείες. Μάλιστα. Πάμε σε τίτλους ειδήσεων, κύριε Πρόεδρε, και αμέσως μετά θα σας βρω εγώ. Θα σας ξαναβρούμε, έτσι. Ευχαριστώ. Να είστε καλά. Λοιπόν, Α989, εδώ είμαστε πάντα με τον κύριο Πάνο Καμένο, τον Υπουργό Εθνικής Άμυνας και όχι μόνο, και επικεφαλής των ΑΝΕΛ. Κύριε Υπουργέ, λέγαμε για τα εξοπλιστικά, μας είπατε, μας δώσατε το πλαίσιο, μιλήσατε για δις κιόλας, έτσι, που φαγώθηκαν από το Δημόσιο Ταμείο για τα εξοπλιστικά προγράμματα, και ελπίζουμε κύριε Υπουργέ κάποιοι να λογοδοτήσουν κάποια στιγμή. Γιατί εμείς βλέπουμε όλο να λογοδοτούν αυτούς που τα δίνανε, ξέρετε. Αυτοί που τα παίρνανε, ελάχιστοι. Το να λογοδοτήσουν δεν εξαρτάται μόνο από εμάς. Εμείς τα στοιχεία τα οποία έχουμε που είναι συντριπτικά θα στείλουμε στη δικαιοσύνη. Αλλά μπορώ να σας πω και λίγο που το λέω, ότι η πρόσφατη απόφαση για τον κύριο Παπακοσταντίνο με απογοήτευσε. Θα σας ρωτήσω και γι' αυτό, γιατί δεν μας άρεσε τα λόγια σας. Για πείτε μου λίγο. Είδα απίστευτα πράγματα. Είδα δηλαδή πλαστογραφία εγγράφου να μετατρέπεται σε πλημέλημα. Το κακούργημα να γίνεται πλημέλημα. Και να προσμετράται ο πρώτος έντιμος βίος τώρα. Για έναν υπουργό για τον οποίο στήθηκε ειδικό δικαστήριο. Δεν σας κρύβω ότι ήταν, όχι μόνο για μένα, για όλο τον ελληνικό λαό, μία απόφαση η οποία μας προβλημάτισε ιδιαίτερα. Και εδώ θα πρέπει να πάρθουν πρωτοβουλίες. Εγώ θα προσπαθήσω αυτό να γίνει άμεσα στη Βουλή, προκειμένου να διασφαλίσουμε ότι κάποιοι θα δικαστούν. Θα δικαστούν δίκαια, θα δικαστούν ανάλογα με τις πράξεις που κάνανε. Διότι έχουμε δει και φαινόμενα τα οποία δεν τα γνωρίζει ο ελληνικός λαός, όπου ουσιαστικά υπήρχε παρέμβαση στη δικαιοσύνη στο παρελθόν και βλέπουμε και ακούω και φήμες για ανθρώπους οι οποίοι ευνοήθηκαν πολιτικά. Αυτά τα πράγματα είναι απαράδεκτα
και δεν μπορούν, χωρίς να μπορούμε να εμπλεκόμαστε στη διεκτική εξουσία στο δηλώνα της δικαιοσύνης, θα πρέπει η δικαιοσύνη από μέσα να κάνει την αυτοκάθαρσή της. Όσον αφορά το θέμα του νόμου περί ευθύνης υπουργών, είναι ένας κατάπτυστος νόμος και θα κάνουμε τα πάντα προκειμένου να καταργηθεί. Πάντως φανταστείτε αυτή η απόφαση για τον κύριο Παπακοσταντίνου να έβγαινε επί κυβέρνησης Νέας Δημοκρατίας και Πασόκ και Βενιζέλου. Έτσι, τι θα λέγαμε. Έτσι. Και σωστά το λέτε και εν πάση περιπτώσει και οι κρίνοντες κρίνονται σε μια υπόθεση που έχει ταλανίσει και ακόμα κύριε Υπουργέ, δεν έχουμε μάθει τη ζημιά που έχει υποστεί το ελληνικό δημόσιο, καταλαβαίνετε. Δηλαδή αυτό είναι 3 χρόνια ψάχνουν από το 12 σας θυμίζω που ήρθε ξανά εκείνη η λίστα με τον κύριο Στουρνάρα, τα θυμάστε. Λοιπόν, έτσι μάθαμε. Λοιπόν, επί 3 χρόνια ψάχνουμε 4 ανθρώπους. Δηλαδή, τι να πω. Στη Siemens δεν κοστολογήθηκε η ζημιά του ελληνικού δημοσίου στα 2,5 δις από την Επιτροπή την Εξεταστική της Βουλής από όλα τα κόμματα και τελικά αποφάσισε ο κύριος Σαμαράς να του βάλει 15 εκατομμύρια για να δώσει αξονικούς τομογράφους στα νοσοκομεία. Το χειρότερο δεν είναι αυτό, κύριε Πρόεδρε. Το χειρότερο είναι ότι ούτε αυτά δεν έχουν δοθεί. Ούτε αυτά δεν έχουν δοθεί, καταλαβαίνετε. Σας λέω ότι βάζανε στο νοσοκομείο αξονικό τομογράφο αξίας 700.000, το χρεώναν 2.200 και έφτασε η Ευρωπαϊκή Επιτροπή να απογορεύσει ουσιαστικά την αποζημίωση την οποία η Siemens θα έδινε ως αντίθεση στον ανταγωνισμό. Δηλαδή, η αλήθεια είναι ότι βλέποντας οι πολίτες τέτοιου είδους συμπεριφορές απογοητεύονται. Πρέπει λοιπόν να αντιληφθούμε όλοι τον ρόλο τον οποίο ο ελληνικός νόμος έχει αναθέσει. Και όσον αφορά το θέμα του Υπουργείου Άμυνας, εγώ σας διαβεβαιώ ότι οι φάκελοι στη δικαιοσύνη θα πάνε απόλυτα πλήρης. Και είμαι βέβαιος ότι και από την εισαγγελία διαφθοράς στο ακροατήριο η έρευνα που έχει γίνει είναι ολοκληρωμένη. Και οι ανακριτές, οι άνθρωποι τι να κάνουν, φτάσανε μέχρι τις πρεσβείες για το θέμα της Έριξον, το ξέρετε. Τα έχουμε δει, τα έχουμε δημοσιεύσει. Πήραν καταθέσει στην πρεσβεία μας. Το ίδιο θα κάνουν και τώρα στη Γερμανία, μαθαίνω. Υπάρχει μια τέτοια προοπτική από ένα εξοπλιστικό που ψάχνετε. Οι ανακριτές διαφθοράς και η εισαγγελία, σωστά το λέτε, κάνουν σωστά τη δουλειά τους και νομίζω ότι. Αλλά πρέπει να βοηθήσει και η κυβέρνηση, όπως το λέτε, διότι τα στοιχεία υπάρχουν. Κύριε Υπουργέ, υπάρχουν στην Ελλάδα. Και εσείς το βλέπετε τώρα, έτσι δεν είναι? Δεν το βλέπετε στα αρχεία σας, ότι υπάρχουν τα στοιχεία? Όχι απλώς υπάρχουν τα στοιχεία. Εδώ πέρα δεν μιλάμε για μια υποψία ότι έχει γίνει παρανομία. Υπάρχουν φάκελοι οι οποίοι λείπουν μέσα εγγυητικές επιστολές. Η οποία είναι προϋπόθεση. Όταν λείπει η εγγυητική επιστολή τραπέζης, όταν βλέπετε να δίνουν προκαταβολή 40% για μια προμήθεια και την ίδια στιγμή να πληρώνουν 41 εκατομμύρια ευρώ για τη χρηματοδότηση του προγράμματος που ουσιαστικά έγινε το 2003 και η παραλαβή των μέσων γίνει το 2010, παραβίαση όλων των κανονισμών και των νόμων από τη μεριά των προμηθευτών και χωρίς κανένα μία ρήτρα, αυτά όλα δεν είναι κάποια τα οποία τα φανταζόμαστε ή μπορεί να είναι σκάνδαλα, αλλά μιλάμε για καραμπινάτες υποθέσεις οι οποίες είναι στην πλειοψηφία των φακέλων. Και για πείτε, αυτά τα χρήματα πώς δίνονταν? Μήπως δίνονταν μέσω τραπεζών μερικά? Μήπως υπάρχει ένας κύκλος γύρω από την πληρωμή αυτών και των μιζών βέβαια? Οι τράπεζες, θα σας πω ότι υπάρχουν υποθέσεις χωρίς να πρέπει να πω αυτή τη παραπάνω στοιχεία. Εντάξει, ναι, και εγώ γι' αυτό είμαι προσεκτική. Άλλη τράπεζα έχει υπογραφεί ότι θα κάνει τη σύμβαση, άλλη τράπεζα έχει πάρει τα λεφτά και άλλη τράπεζα έχει ξεχρεωθεί. Δηλαδή εδώ μιλάμε πια και ένα κύκλωμα το οποίο έχει στηθεί παράλληλα με την άμυνα μέσω του Υπουργείου Οικονομικών για την πληρωμή. Καταλάβατε? Για την πληρωμή όλων αυτών των χρημάτων. Είναι απαράδεκτο. Αυτό λέω, γιατί αυτά τα χρήματα που ακούμε εκατομμύρια είναι πολύ χρήσιμο και σταματάμε εδώ και 2 γιατί δεν πρέπει να κάνουμε κακό στην έρευνα για το πώς εκταμιεύονταν. Έτσι δεν είναι αυτά τα εκατομμύρια? Θα σας πω ότι υπήρχαν τα κυκλώματα του γρηγορώσιμου. Κάποιοι προχώραγαν γρήγορα και πληρώνονταν το γρηγορώσιμο. Κάποια άλλα δεν προχώραγαν ποτέ γιατί δεν πληρώνονταν το γρηγορώσιμο. Κάποια άλλα δεν γινόντουσαν αλλά πληρωνόντουσαν και κάποια άλλα γινόντουσαν και δεν πληρωνόντουσαν.
Λοιπόν, εδώ μιλάμε πλέον για τριτοκοσμικές καταστάσεις, οι οποίες όλες αυτές, σας διαβεβαιώ, ότι έχουν πάει στη δικαιοσύνη και συνεχίζουν να πάνε στη δικαιοσύνη. Και αυτά όμως πρέπει να διασφαλιστεί και έχουν δει και πολλοί, βλέπω και στο Twitter τώρα που γράφουν, ότι θα πρέπει πλέον η δικαιοσύνη να φροντίσει να υπάρχει τιμωρία και να μην έχουμε φαινόμενα από Κωνσταντίνου. Θέμα δεύτερο τώρα, το τρίτο και το τέταρτο. Λοιπόν, για πείτε μου πώς είδατε την επίσκεψη του κυρίου Τσίπρα στη Γερμανία, ποια είναι η δική σας η ματιά, η αποτίμηση για αυτή την επίσκεψη, αν είστε ευχαριστημένος από τα τελικά ωφέλη. Ο Πρωθυπουργός είπε ότι δεν πάει να πάρει χρήματα και θέλω να μου πείτε επίσης, και γιατί εσείς οπωσδήποτε ενημερώνεστε για όλα αυτά, κύριε Πρόεδρε, εάν υπάρχει πρόβλημα ρευστότητα στη χώρα μας. Το ρωτάμε συνεχώς, διότι συνεχώς προκύπτει το θέμα, όπως ξέρετε. Τι λέτε? Καταρχήν ο Πρωθυπουργός δεν πήγε ούτε ως οικέτης ούτε ως επέτης. Πήγε ως Πρωθυπουργός μιας χώρας, ανεξάρτητα, μια λαϊκή εντολή, να αλλάξει την πολιτική αυτή, και ήταν απόλυτα ξεκάθαρος ότι το περίφημο success story, το οποίο περιέγραφαν και οι Γερμανοί και οι ντόπιοι τους αντιπρόσωποι, δηλαδή κυβερνώντας την Ελλάδα τόσα χρόνια, οδήγησε στη στοχοποίηση του ελληνικού λαού. Μίλησε μέσα στο Βερολίνο για τις γερμανικές αποζημιώσεις, μίλησε μέσα στο Βερολίνο για τη ζήμωση του Χριστοφοράκου, και νομίζω ότι ήταν μια αξιοπρεπής εμφάνιση μιας πολιτικής ηγεσίας που ο ελληνικός λαός εξέλεξε. Από εκεί και πέρα είναι σημαντικό το ότι και η από εκεί πλευρά και η καγκελάριος κατάλαβε αρκετά από αυτά τα οποία ο ελληνικός λαός έλεγε, αλλά οι προηγούμενες κυβερνήσεις έκρυβαν. Δηλαδή, θα σας πω ένα συγκεκριμένο. Έγινε συζήτηση για το θέμα της Ελβετίας. Για ποιο λόγο δηλαδή δεν γινόταν η έρευνα στην Ελβετία. Και δεν μπορούσε να πιστέψει ούτε η γερμανική προηγούμενη κυβέρνηση απέφευγε να κάνει στην Ελβετία έρευνα. Μα τι να κάνει έρευνα στην Ελβετία, όταν μαζί του κύριο Σαμαράς και του κύριο Πασταύρου, ο οποίος είχε 5 εκατομμύρια σε λογαριασμό στην Ελβετία. Εδώ. 5.397. Μην τα υποτιμάμε. Έτσι. Για 497 ζει μια οικογένεια κάποια χρόνια στην Ελλάδα. Λοιπόν, έτσι. Λοιπόν, είναι χρήματα που παίρνουν σε όλη τη ζωή πληρωμα. Ένας μισθωτός που παίρνει σε όλη τη ζωή. Λοιπόν, αυτά λοιπόν έχουν να κάνουν και με το τι λέγανε στην άλλη πλευρά οι μέχρι τώρα κυβερνώντες. Και όσον αφορά το θέμα της ρευστότητας, η ρευστότητα έχει ένα βασικό παράγοντα που λέγεται εμπιστοσύνη των καταθετών. Όταν λοιπόν βγαίνουν και κάνουν δημόσιες δηλώσεις και χτυπάνε την εμπιστοσύνη των καταθετών, όταν δημιουργούν θέματα ανασφάλειας στους πολίτες, αυτό που κάνουν να προκαλούν ουσιαστικά έλλειψη ρευστότητας, γιατί κάποιοι σηκώνουν τα χρήματα από τις τράπεζες. Όταν βλέπουμε λοιπόν ότι υπάρχουν τον Τορναδόρο από τα Χανιά, πήγαν το συλλάβουν όταν μίλησε για τις τράπεζες πριν από μερικά χρόνια, αν θυμάστε καλά. Τώρα ο Τορναδόρος έχει γίνει επίσημοι θεσμικοί παράγοντες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, οι οποίοι κάνουν αυτό που έκανε ο Τορναδόρος επί 1000, όπως αντιλαμβάνεστε, διότι μιλάνε σε διεθνή μέσα ενημέρωση. Βλέπω εδώ μία δήλωση του κυρίου Βαρουφάκη για αυτό που είπατε για τη Siemens, ότι υπάρχει μια δήλωση που είναι στη γραμμή ακριβώς του Πρωθυπουργού, βεβαίως, ότι θα πλήρης διαλεύκανση, όλες οι πτυχές κλπ. Και είπε κάτι ο Υπουργός Οικονομικών που νομίζω είναι χρήσιμο. Στην προχθεσινή, λέει, συζήτηση στο Συμβούλιο της Επικρατείας, την Τρίτη που έγινε, έτσι, όπως ξέρουμε, για τον εξοδικαστικό συμβιβασμό με τη Siemens, ο πάρεδρος που βάλεται η νομιμότητα του αυτής της συμφωνίας, έτσι. Ο πάρεδρος του Νομικού Συμβουλίου του Κράτους, ο οποίος εκπροσώπησε το ελληνικό δημόσιο, δεν ζήτησε την άποψη της πολιτικής ηγεσίας για το εν λόγω θέμα. Για κάντε με ένα σχόλιο γι' αυτό. Πώς το βλέπετε αυτό εσείς? Θα σας πω το εξής, ότι εγώ όταν ήρθα στο Υπουργείο Άμυνας δεν υπήρχε πάροδος, τους είχαν στείλει στην πλατεία Κλαφημόνος. Σε καμία δε από τις συμβάσεις οι οποίες εκπληκτικά απαιτούν την υπογραφή του Νομικού Συμβουλίου του Κράτους δεν υπήρχε ούτε μονογραφή. Εγώ ίδρυσα το γραφείο του Νομικού Συμβούλου του Κράτους στο Υπουργείο Άμυνας. Αν είναι δυνατόν στο Υπουργείο Άμυνας με τόσους προμήθειες να μην υπάρχει πάρεδρος που να εξηγήσουμε στον κόσμο, ο οποίος ελέγχει την ομιμότητα, το ύψος. Υπήρχαν 18, αλλά τους είχαν στην πλατεία Κλαφημόνος. Δεν είχε έρθει κανένας από τους παρέδρους εδώ στο Υπουργείο Άμυνας. Αυτό λέω, να μην είναι εκεί, να μην κατοικοεδρεύει εκεί. Είναι δυνατόν? Αυτό είναι απαράδεκτο. Αυτά αντιλαμβάνεστε ότι είναι θέματα τα οποία
τα βλέπουμε και δεν τα πιστεύει κανείς ότι ούτε εγώ αν μου το περιέγραφαν και μου λέγανε ότι τα πράγματα είναι έτσι, δεν θα το πίστευα ούτε εγώ. Τέλος πάντων, θεωρώ ότι αυτά όλα διορθώνονται και πλέον θα δούμε και τις ευθύνες όλων εκείνων που όχι μόνο τα πήρανε, αλλά και που δεν εφαρμόζουν την νομοθεσία. Δηλαδή δεν έχει να κάνει μόνο με αυτούς που πήραν μίζες, είναι και αυτούς που δεν στείλαν αυτούς που πήραν τις μίζες. Σωστό. Η συγκάλυψη, λέτε, η υπόθαλψη κλπ. Ακριβώς. Και υποθέσεις που έχουν να κάνουν. Βλέπω τον κύριο Βενιζέλο και φωνάζει κάθε μέρα ότι ήταν εξάρτητο Ελλήνων και εναντίον μου. Να ξέρει ο Βενιζέλος ότι η μεθόδο των υποβρυχίων θα απολογηθεί γιατί ο κύριος Σάφα πήρε τα 500 εκατομμύρια εξαφανίστηκε. Δεν κατάλαβα, δεν απολογηθεί κανείς ποτέ. Όταν τα λέγαμε αυτά στη Βουλή πριν υπογράψει τη σύμβαση για τα υποβρύχια, ότι θα πάρουν τα λεφτά και θα εξαφανιστούν, μας έφερε τον κύριο Σάφα στη Βουλή και τον περιέφερε αριστερά-δεξιά. Τώρα ο Σάφα πήρε τα 500 εκατομμύρια εξαφανίστηκε και τι έγινε. Πάντως τον κύριο Σάφα, άλλη οικογένεια τον έφερε. Ναι, ο κύριος Βενιζέλος υπέγραψε. Αλλά υπάρχει υπογραφή σε αυτό, έχετε δίκιο. Και έχει το θράσος να κάνει και ανακοινώσεις τώρα. Να ρωτήσω κάτι άλλο το οποίο είναι κρίσιμο, κύριε Υπουργέ. Υπάρχει η αίσθηση, υπάρχει ή εν πάση περιπτώσει υπάρχει και το επιχείρημα στην αντιπολίτευση κυρίως, ότι η κυβέρνηση έχει αλλάξει γραμμή. Ότι στην αρχή ότι έχει κάνει κάποια βήματα πίσω. Βεβαίως έχετε πει για συμβιβασμό, έτσι δεν το έχετε κρύψει, ότι θα γίνει ένας συμβιβασμός. Ποιες είναι οι κόκκινες γραμμές τώρα για σας, για παράδειγμα? Είναι άλλος συμβιβασμός, με την έννοια του ότι εμείς θα ζητήσουμε να καταθέσουμε την πολιτική μας και θα ζητήσουμε να γίνει αποδεκτή πολιτική, η οποία εμείς προτείνουμε και έχουμε δεδομένη τον ελληνικό λαό. Και είναι άλλο να παίρνουμε νομοσχέδια και να μεταφράζουμε από τα αγγλικά στα ελληνικά και να τα ψηφίζουμε. Είναι άλλο να ψηφίζεις 100 δόσεις και σε μια εβδομάδα να τις παίρνεις πίσω όπως έκανε ο κύριος Σαμαράς, με την ουρά στα σκέλια, και άλλο να λες ότι εμείς αυτό το νόμο που έχει δώσει η εντολή ελληνικός να τον περάσουν, θα τον περάσουν και μετά θα έρθουμε να μιλήσουμε στη Γερμανία. Αυτό έχει διαφορά μεγάλη. Βεβαίως και θέλουμε να βρούμε μια λύση και με τους εταίρους μας. Αλλά δεν παίρνουμε εντολές. Δεν εκτελούμε εντολές, οι οποίες δεν βάρουν στο ελληνικό λόγο. Βλέπουμε κάποιες προσπάθειες της ελληνικής κυβέρνησης με διάφορα στελέχη να βρεθούν κάποιες πηγές χρηματοδοτικές και εκτός Ευρωπαϊκής Ένωσης. Ίσως και στην αγορά ομολόγων, καταλαβαίνω εγώ. Για πείτε μου, εσείς πώς εκτιμάτε, πρέπει να γίνεται αυτό ή μήπως, ξέρω εγώ, και η Κίνα και παλιότερα είχαν γίνει, η οποία λέει πάντα θα βοηθήσουμε, θα αυτό κλπ. Γιατί να γίνει τώρα και δεν έγινε παλιότερα αυτό, καταλάβατε? Αυτό είναι το ερώτημα από τον κόσμο. Γιατί οι προσδοκίες αναπτύσσονται κάθε φορά και από την προηγούμενη κυβέρνηση, για να είμαστε ειλικρινείς, αλλά δεν υπάρχει αποτέλεσμα. Εσείς είσαστε πιο αισιόδοξος τώρα? Είμαι πολύ αισιόδοξος. Είμαι πολύ αισιόδοξος γιατί πλέον η πολιτική την οποία προτείνουμε είναι πολιτική που σιγά σιγά αντιλαμβάνονται όλοι ότι είναι η μόνη πολιτική που μπορεί να βγάλει την χώρα από αυτή την κατηφόρα. Η πολιτική της εσωτερικής υποτίμησης, η πολιτική της εθνικής λιτότητας, της βαριάς φορολογίας, της διάλυσης του κοινωνικού ιστού της χώρας οδήγησε στην καταστροφή. Αυτή τη στιγμή η πολιτική την οποία προτείνει η κυβέρνηση είναι μια πολιτική που βεβαίως θα αλλάξουμε το κράτος. Δεν μπορούν να συνεχίσουν να λειτουργούμε με αυτές τις τριτοκοσμικές μεθόδους που επέτρεπαν τη διαφθορά. Αλλά από την άλλη πλευρά δεν μας κρατάει και κανείς στο να προχωρήσουμε σε μια πολιτική η οποία θα τιμωρήσει εκείνους που έχουν βάλει το δάχτυλο στο μέλι. Και αυτό γιατί δεν έχουμε κανένα συνεργάτη, εμείς ξέρετε, που είναι μέσα στη Σαλακάρ. Δεν έχουμε καμία υποχρέωση σε κάποιον που έβγαλε αρκετές εκατοντάδες εκατομμύρια ευρώ χωρίς να τα έχει δηλώσει. Και κανείς από αυτούς μας έχει χρηματοδοτήσει. Αντιλαμβάνεστε λοιπόν, τα πράγματα είναι πολύ πιο διαφορετικά από ό,τι στο παρελθόν. Ναι. Υπάρχει βούληση, λέτε. Έχει πολύ σχολιαστεί αυτή η δήλωσή σας περί τζιχαντιστών για Βερολίνο. Για πείτε μας ποια είναι η θέση σας τώρα εκεί, για να ξεκαθαρίσουμε και τα πράγματα, γιατί μας παρακολουθούν. Εδώ ξέρετε, εδώ καταγράφεται αυτή η εκπομπή από όλους τους εξωτερικούς παράγοντες. Για πείτε μας. Να σας πω λοιπόν ότι η δήλωση μου ήταν πάρα πολύ συγκεκριμένη και είχε να κάνει με την απειλή τότε ότι θα μας βγάλουν από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Ότι μας βγάλουν από την Ευρωζώνη. Και απάντησε ότι αν μας βγάλουν από την Ευρωζώνη, τότε δεν θα ισχύει καμία από τις συνθήκες όπως το Δουβλίνο 2. Και αυτό σημαίνει ότι πλέον δεν έχουμε και την υποχρέωση να μην δίνουμε ταξιδιωτικά έγγραφα στους μετανάστες.
Και νομίζω ήταν σαφές. Η ιδέα, και αν δείτε και ποιοι ενδιαφέρθηκαν ιδίως απ' έξω, ενδιαφέρθηκε ένας γερουσιαστής, ας πούμε, ο κύριος Dan Cost. Εάν μπείτε στον κύριο Dan Cost στη σελίδα, θα δείτε ότι ο κύριος Dan Cost διαφημίζει ότι δούλευε στον ιδιωτικό τομέα στην law firm Lippert και μάλιστα διορίστηκε το 2001 πρέσβης των ΗΠΑ στη Γερμανία και γράφει ότι έπαιξε ένα σημαντικό ρόλο στην διαμόρφωση εξαιρετικών σχέσεων με την κυρία Άγγελα Μέρκελ. Αυτά για να δούμε το πώς διαμορφώνει το διεθνές λόμπι και ποιοι είναι εκείνοι που ενοχλούνται. Μάλιστα. Να ρωτήσω τώρα κάτι άλλο. Εσείς εκτιμάτε ότι θα βρεθεί λύση σε όλο αυτό? Υπάρχει μια ασφυξία ρευστότητα στη χώρα, δεν υπάρχει αμφιβολία, το έχει πει και ο Πρωθυπουργός. Θα βρεθεί λύση, δηλαδή η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα θα χαλαρώσει αυτό το. Υπάρχει ένας βρόχος, έτσι. Και δεύτερον, αυτά τα χρήματα που πληρώθηκαν, το 1,2 δις, τι λέτε για αυτό που αρνούνται να το δώσουνε? Ήταν λάθος, καταρχήν αυτό που δόθηκε ήταν λάθος, την πλευρά την ελληνική, τι λέτε? Οι ίδιοι το είπανε ότι δεν έπρεπε το 1,2 δις. Η προηγούμενη κυβέρνηση έκανε τα πάντα ώστε να αναλάβει η νέα κυβέρνηση και να μην υπάρχει φράγκο στα ταμεία. Γιατί πίστευε σε αυτό το οποίο έλεγε κιόλας, αριστερή παρένθεση. Ότι δηλαδή θα αναλάβει η νέα κυβέρνηση, δεν υπάρχει φράγκο στα ταμεία, αντί να έχουν προχωρήσει μέχρι το Μάιο στο να έχουν συμφωνήσει τη χρηματοδότηση της χώρας και να αναλάβει η επόμενη κυβέρνηση εκφράζοντας τις πολιτικές της, φροντίσανε να κάνουν ό,τι έκανε ο Παπανδρέου, χρεώνοντας το 2009 τις καταβολές του 10 για να δείξει ότι το έλλειμμα έχει απογειωθεί και να βάλει την άλλη στον οργανισμό. Αυτό το 1,2 δις, τι ήταν, δόλος, βλακεία? Βλέπω και έναν τίτλο στην εφημερίδα των συντακτών σήμερα. Βλακεία ή δόλος? Τι ήταν αυτό? Γιατί δόθηκε αυτό το ποσό? Γιατί μας κάνει εντύπωση τώρα όταν ας πούμε υπάρχει τέτοιο πρόβλημα και δίνουν έτσι 1,2 δις. Έτσι δεν είναι? Αδειάσαν το ταμείο, δίνοντας παραπάνω χρήματα για να μην υπάρχει, για να δημιουργηθεί ασφυκτική ατμόσφαιρα στην επόμενη κυβέρνηση. Αυτό είναι η λογική του κ. Σαμαρά. Είναι ο άνθρωπος που ήρθε χθες στην δοξολογία και την κοπάνισε από την παρέλαση. Είναι ο άνθρωπος που πήγε στην Καλαμάτα προχθές, ήρθε στην δοξολογία στην παρέλαση και δεν ήρθε στο Δημαρχείο που παραδέχθηκε ο πρόεδρος της Δημοκρατίας για πρώτη φορά που εμφανίστηκε στην πόλη του. Είναι αυτή η πολιτική του χωδιοκτισμού, η οποία εφάρμοσε δυστυχώς ο πρώην Πρωθυπουργός. Μάλιστα. Λοιπόν, κύριε Υπουργέ, κύριε Πρόεδρε, εγώ σας ευχαριστώ για τη συνέντευξη που κάναμε. Εδώ θα είμαστε να τα λέμε άλλωστε. Να είστε καλά. Σας διαβάζουμε προς το χιλιάδες. Να είστε καλά.